το δικό μας το σπιτάκι. Α, γιατί το λες αυτό? Εσείς κατουράει καθηγές, πώς το φάει έτσι. Πάνε καλά. Φαίνεται να πάνε καλά. Τέλειο όμως. Τώρα πάμε πισίνα κατευθείαν. Εδώ στα μπουάρ. Χαρά. Ρε, δείτε το παράθυρο. Stop, να πάρω τις πετσέτες μου που μου τις σκατώσατε. Είναι μια σκατώση λίγο. Αυτό πώς το μάτι. Ρε, εσείς λίγο νερό, το μάτι μου. Άιτε, εσύ ό,τι Ρε, το μάτι μου, δε. Κοκάρα πώς είναι. Ρε, λίγο νερό το μάτι μου, γαμώ. Έχει λάστιχο. Μόνο εγώ με τη βίντεο κατάσταση θα λεπτό πετσέτες. Ρε, έχει που και ένα λάστιχο, το μάτι. Έχει πίσω λάστιχο, πάμε. Πάμε κι εμείς. Το κλουβί με τις τρελές. Δεν θα ειστράει. Μόνο. Πρέπει και εμείς να πάμε. Έχει λίγο κατάσταση αυτή τη φορά. Ρε, πάτε καλά να φτιάξουμε. Αν θα φτιάξουμε. Άιστες. Εμένα δεν με έβρεξες. Ήρθαμε να πλύνουμε τα πόδια μας. Χάρη σας. Μόνο εγώ δεν βρέθηκα. Μην κάνεις καμιά βλακιά να μωρέ. Περίμενε, τι θέλω άλλο. Πάνε καλά που χτύπαμε που συγκάραμε καφενές. Είναι άμαρη. Χύσε. Βέστηνα. Και παντελόνι σου ρε. Κι εγώ φοράω βρακί. Δέστηνα.